guys, so as you can see today I have a guest again. Καλά τα λέμε. Πες κι άλλα, δώσε. Ακόμα δεν αρχίσαμε. Κοίτα την κάμερα, δεν μπορώ. Hey guys, so as you can see today I have a guest with me again. I have my cousin with me. Ναι, μαλάκα. Θα σε σπρώξω να φύγεις και να μείνω μόνη μου. Κοίτα την κάμερα. Γεια. Okay. Για χαραντάν. I have my cousin with me. Hi. Who is gonna do my makeup blindfolded. So yeah. And she will be doing my makeup blindfolded. We're gonna be speaking in Greek because it would be unnatural for us to speak in English to each other. I'm sorry for that, but I will try to add captions for everyone else who is not Greek. Let's start. Okay. Δεν μπορώ να κλέβω λίγο. Όχι. Καθόλου. Καθόλου. Πολύ ωραία. Μπορώ να βρίζω. Να βρίζεις τα μάτια αυτή τη στιγμή και θα βγουν τελείως. Να τραβήξεις, εγώ το τραβάω και ταυτόχρονα, ξέρεις. Το χαλάρωσες, ναι. Λοιπόν, περίμενε. Κάπου εδώ πρέπει να ήταν ο καφές μου. Θα το κάνω και επαγγελματικά. Α, το χέρι μου είναι εδώ. Περίμενε. Η μούρη μου που είναι. Και εδώ. Μην γελάς. Περίμενε. Όχι ρε, πώς... Α, αυτό έψαχνα. Πολύ ωραία. Θα μ' αφήσεις να κάνω δουλειά μου. Ναι. Πού το έβαλα. Κορίτσι. Με εκτοπίζει σιγά σιγά. Τι είναι. Όχι τόσο πίσω, όχι τόσο πίσω. Εντάξει. Μπορώ να πιω και καφέ. Ναι. Ο γαλλικός έγινε φραπέ. Αυτό θέλω. Τώρα παίρνουμε την πούδρα μας. Να τα ανοίξω εγώ. Όχι. Μην το σπάσεις σαν τον Αλέξη. Τι να λέξεις τώρα να δουλεύεις εδώ πέρα, μιλάει η εμπειρία. Αυτό το πάρω. Έλα. Σας παρακαλώ τα κινητά να... Μπαμπά, τραβάμε βίντεο. Σταμάτα ρε παιδί μου. Στα μαλλιά μου το βάζεις, πώς να μην γελάω. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αυτή τη σκίσω. Πραγματικά πιο λαμπερή και από μένα, λίγο δύσκολο. Σε παρακαλώ να έχεις ένα μισό χαμόγελο. Πού είσαι? Θα σου κάνω και γωνία. Νομίζω ότι όσον αφορά το πρόσωπο είμαστε και... Πού θα με βάψεις αλλού? Δεν ξέρω τι λέτε. Γδίσου τώρα, να δείξουμε στον κόσμο. Αυτό είναι μια σκιά, παιδιά. Αυτό είναι Τι σκιά. βλέπετε εδώ. Δεν ξέρω τι χρώμα είναι. Το νιώθω σαν καλωμένη. Τι νιώθεις? Σαν στραβή. Αφού είσαι στραβή αυτή τη στιγμή. Και τώρα υπάρχει ένα πρόβλημα να εντοπίσουμε το μάτι. Από ποια μεριά έβαλε τη σκιά? Θα μου αρέσει τη μύτη μου. Τι είναι το κεφάλι. Να σου πω κάτι, αυτό το μαντίλι όμως με εμποδίζει. Αυτό είναι το όλο κόνσεπτ. Όχι, μου πιάνει φαγούρα. Εδώ είμαστε. Πάμε καλά. Λοιπόν, αυτά είναι η σκιά μας. Μ' αρέσει να πλησιάζει τη μούρη. Για να δω. Αυτό μέσα στο μάτι μου δεν το βάζεις. Δεν το βάζω. Έσκαμε από τον έντα γιατί νομίζω καμία τέλεια. Αυτό ήταν. Πώς έχω κάνει θεάκες να με κάνεις. Είμαι από μόνη μου θεά. Τι είναι αυτό? Μάσκα. Θέλω το υγρό ένα eyeliner. Βρες το. Μην ξέρω αν είναι το δικό μου. Όχι. Θα χεστούμε. Κάνω και τη γωνία εδώ. Μέσα. Όχι. Κάτσε. Σε παρακαλώ. Μόνη σου. Perfect. Όπα. Μύτη. Μαλακία, πρέπει να κάνω. Μύτη.
Μύτη. Δεν ξέρω τι κάνω, μαλάκα. Απ' την άλλη μεριά δεν θα βάλεις. Θα βάλω. Πραγματικά αυτό το μάτι σου είναι πολύ δύσκολο. Δεν σου έχω βάλει σκιά στα φρύδια. Θυμάμαι ότι ήταν ένα μεγάλο στρογγυλό. Α, την τζάκωσα. Αυτό είναι. Δεν ξέρω. Αυτό είναι. Δεν είναι αυτό. Δεν Αυτό είναι. πούδα. Α, πρέπει να σου κάνω και τη σκιά όμως. Περίμενε. Αυτή είναι σκούρα, έτσι. Πώς στο διάλογο το ξέρεις? Πριν που μου βάλεις τη σκούρα σε όλο το πρόσωπο δεν το ξέρεις. Θέλω να κάνεις έτσι. Οκ. Τώρα αν δεν βρω στο πινέλο, έτσι. Ό,τι στρογγυλό θα το κρατήσω από εδώ. Ό,τι στο καλό θα το βρω τώρα. Αυτό είναι. Λοιπόν, αυτή θα βάλω. Αν δεν θυμάσαι ότι είναι στο γυρολόφινος, ποια είναι? Έτσι, μα το κάνουμε επαγγελματικά. Τι κάνετε, πώς είστε? Αριστούργημα. Να σκουπιστώ λίγο γιατί χάι θα σε έχω κάνει. Πάνω μου. Μα εγώ τους έχω χάι θα σε έχω κάνει. Θέλω να μου κάνεις αυτά. Α. Υπάρχει μεγάλο ενδεχόμενο να το βάλω στο. Κάνε έτσι. Το κάνεις? Είσαι σίγουρη? Αυτό είναι το πλώσο. Το ύφος είναι πάρα πολύ αστείο. Γιατί? Α, δόντια! Μόνο στο στόμα μου δεν το έβαλες. Νομίζω ότι είσαι έτοιμη. Είσαι έτοιμη να με δεις. Ωραία, καταρχάς δεν βλέπω. Πώς? Καλημέρα. Γεια. Να σου πω κάτι, θα μπορούσα να σου κάνει χειρότερα. Το eyeliner το έχει βάλει. Το πολύ ποιο είναι? Ρε μαλακά, το ρούζ το έχω βάλει γαμάτα όμως. Μπράβο, ναι. Όπως έχω κάνει την Ναταλία, έχει γίνει και το γραφείο τους επίσης. Όχι ρε Εγώ την φίλε. έκανα. Τα μάτια σου. Ούτε πίτιδες να προσπαθείς να το κάνεις. Μαλάκα, είναι απέσιο. Είναι απέσιο. Φύγε τώρα όμως. Είναι σαν να την έχει πλακώσει κάποιος, σαν να έχει πλακώσει κάποιος στον Τζόκερ. Αλέξη, χαρήκαμε πάρα πολύ για την συμμετοχή σου. Μ' αρέσει που φτιάχνεις τα πράγματα. Μου βάλω αυτό σε όλα τα μούτρα. Για να δούμε. Τι μπλέκεις μες στη μου. Μαλάκα, έχεις ένα πορτοκαλί. Το χέρι σου βγάλει το μου, γιατί πρέπει να το. Θες να σε φιλήσω? Όχι, δεν είσαι καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα προτιμήσω κάτι άλλο. Τι έχεις κάνει? Έμεινα μόνη μου, τώρα θα μπορώ τη δόξα. Φύγε από εδώ, σου παρακαλώ, μου βγάζεις τις κρατές. Χάλι μαύρο. Θα έχω τα στοιχεία της. Below. Όχι όλα μου τα στοιχεία. Δεν θα έχω κανένα στοιχείο σου. Κοπελιά. Έχουμε να πούμε κάτι άλλο στο κοινό. Όχι, δεν λέμε. Α, δεν τους είπα Βάψω. γεια. Πρέπει να τους Δεν χαιρετήσω. πειράζει, τους φίλους μου μετά. Αυτά. Χάρηκα πάρα πολύ που έκανε ένα guest. Γεια. Θες να μιλήσεις στο κοινό σου, γιατί εντάξει. Τι άλλα, για πες. Σ' άρεσε, σε καλά. Πολύ, πάρα πολύ ευχαριστώ. Φύγε. Γεια. Λοιπόν. Γεια. Τι κάνεις? Λοιπόν, θα χαιρετήσω στα αγγλικά όπως συνήθως. Bye guys. Α, bye. Ξεχάστηκα. Δεν το ξεπαυτείς γιατί δεν μπορώ να σε βλέπω. Όχι, γιατί είμαι πάρα πολύ. Τρομάζω.